Γεια σας, καλημέρα. Καταρχάς, επειδή λίγο νωρίτερα ξεκινήσαμε στις 8, είπαμε κάποια πράγματα, λίγο νωρίτερα θυμήθηκα λίγο και την υπόθεση στο μάτι, η οποία ακόμη δεν έχει τελειώσει, κύριε Λακαφώση. Και το θυμηθήκαμε για έναν λόγο, όχι για να κάνουμε συγκρίσεις μακριά από εμάς αυτό, για το ότι καθυστερούν πάρα πολύ αυτές οι υποθέσεις, και δεν ξέρω αν καθυστερούν σε όλο τον κόσμο τόσο πολύ ή αν είναι μια δική μας ιδιαιτερότητα. Δυστυχώς ο καθένας που έχει μια δικαστική διένεξη με το γείτονά του για μια θέση στάθμευσης ή ένα τροχαίο ατύχημα ξέρει πόσο καιρό παίρνει κάτι για να προχωρήσει. Υπάρχει σοβαρό ζήτημα καθυστέρησης στην Ελλάδα και δεν είναι μόνο για αυτές τις μεγάλες υποθέσεις. Για κάποιο λόγο που δεν είναι δική μου δουλειά να το σχολιάσω, καθυστερούν οι διαδικασίες. Δηλαδή κολλάμε... Πόσο μάλλον σε μια τόσο μεγάλη υπόθεση. Ναι. Συνεπώς σκοντάφτουμε σε διαδικαστικά ζητήματα ακόμη και όταν η υπόθεση είναι διαστάσεων τέμπη, μάτι κλπ. Θα σας πω αυτό που έλεγα και νωρίτερα στην εκπομπή που με ακούσατε, ότι εμείς όταν ζητάμε ένα χαρτί διευκρινιστικό στα πλαίσια της έρευνάς μας, έχουμε δικαίωμα να ζητήσουμε οποιαδήποτε πληροφορία. Πρέπει όμως να τη ζητήσουμε μέσω του εφέτη ανακριτή, να υποβάλει αυτό στο σχετικό αίτημα, να παραλάβει αυτά που ζητάμε και να μας τα δώσει. Κάθε τέτοια διαδικασία μπορεί να παίρνει 1 με 1,5 μήνα. Ζητάω λοιπόν εγώ αύριο πρωί ένα χαρτί να μου πούνε τι διάμετρο έχει ο άξονας των τροχών της μηχανής του τρένου. Δεν θα πάρω απάντηση την άλλη μέρα. Θα πάρω απάντηση όταν απαντήσει αυτός που θα απαντήσει, στο αίτημα που θα γίνει όποτε γίνει. Με αποτέλεσμα ένα απλό χαρτί που το ζητάω να έρχεται στα χέρια μου μετά από 1,5 μήνα. Αν αυτό λοιπόν δεν με εξυπηρετεί και θέλω ένα δεύτερο χαρτί, κάτι άλλο, άλλο 1,5 μήνα να περιμένω το επόμενο χαρτί. Γι' αυτό λοιπόν και πράγματα τραβάνε σε χρόνο. Δεν υπάρχει, κύριε Λακαφώση, μια deadline? Δηλαδή υπάρχει το επιχείρημα που λέει ότι καθυστερούμε γιατί προστίθενται νέα στοιχεία στην δικογραφία. Ναι. Δηλαδή όσο θα προστίθενται νέα στοιχεία, δηλαδή πείτε ότι τώρα ορίζουμε την έναρξη της υπόθεσης σε 40 μέρες από σήμερα, τυχαία λέω τον χρόνο, και μετά από 4-5 μέρες ξαφνικά ανακαλύπτουμε ότι υπάρχει κάτι ακόμη το οποίο δεν είχαμε σε γνώση μας. Σταματάει αυτό, ψάχνουμε και αυτό και πάμε μετά από 40 μέρες πάλι? Η λήξη της ανάκρισης είναι απόφαση του ειδικού εφέτη ανακριτή. Όταν ο ανακριτής λοιπόν αποφασίσει ότι τα έχει όλα και ο φάκελος είναι πλήρης, τότε θα δώσει την υπόθεση, το φάκελο για να πάει προς το δικαστήριο. Αυτό μπορεί να γίνει σε μια εβδομάδα ή σε 1 χρόνο ή όποτε. Δεν υπάρχει χρονικός περιορισμός. Άρα λοιπόν η μία πλευρά λέει ότι πρέπει να έχουμε ένα πλήρη φάκελο, δεν βιαζόμαστε να το κλείσουμε νωρίτερα και να μας λείπουν στοιχεία. Η άλλη πλευρά λέει με το να ψάχνουμε συνέχεια κάθε μικρή λεπτομέρεια, πάει το πράγμα και πίσω και πίσω και πίσω και πίσω, και κάποια αδικήματα που έχουν μείνει στα πλημελήματα κάποια στιγμή θα παραγραφούν κιόλας. Ναι. Εδώ μου λύνεται μια απορία, πρέπει να σας πω, και το ομολογώ και δημόσια, γιατί ο εφέτης ανακριτής είναι άνθρωπος. Και αυτός, φαντάζομαι, για να μην κατηγορηθεί ότι ασπευσμένος έκλεισε μια υπόθεση για να τη στείλει στην ακροματική διαδικασία, περιμένει και περιμένει και περιμένει για να μην τον κατηγορήσουν, έτσι δεν είναι? Ναι, από την άλλη πλευρά... Από την άλλη όμως μπορεί κάποιοι να του πούνε κολυσιεργή σκοπίμως για να σβηστούν κάποια πλημελήματα, ξέρω εγώ ποια άλλα αδικήματα. Αυτό είναι πράγματι έτσι και είναι μέσα στις δυσκολίες του ανακριτή. Γι' αυτό και έχει αυτή τη θέση ευθύνης και γι' αυτό και κάλεσαν και εφέτη ανακριτή και όχι η πρωτοδίκη, γιατί ήταν σοβαρό το ζήτημα. Δεν είναι απλά όλα αυτά στη διαχείρισή τους και ο καθένας πρέπει να τα ζυγίσει με τον καλύτερο τρόπο. Είναι ακόμα ανοιχτή η ημερομηνία ή έχει κλείσει? Δηλαδή είμαστε σε φάση που ο εφέτης ανακριτής θα πει για μέχρι εδώ πάμε, ξεκινάμε? Όχι, γιατί υπάρχει μια σοβαρή εκκρεμότητα που δεν έχει κλείσει και αυτό είναι η φωτιά, η ανάφλεξη και η φωτιά που ακολούθησε, η οποία όπως είχαμε πει από την πρώτη στιγμή έχει στοιχήσει τη ζωή σε τουλάχιστον 5 ανθρώπους. Έχουμε απόδειξη για 5 ανθρώπους που κάηκαν από τη φωτιά και δεν έχει σημασία αν είναι 5, 1, 2, 10 και ένας άνθρωπος αρκούσε για να είναι σοβαρό το ζήτημα. Δεν γίνεται πιο σοβαρό με τον αριθμό των θυμάτων. Από τη στιγμή λοιπόν που υπάρχουν άνθρωποι, έστω και ένας ξαναλέω, που θα είχαν επιβιώσει αν δεν υπήρχε η φωτιά, εδώ πρέπει να καταλήξουμε
στο τι προκάλεσε τη φωτιά, ώστε να ασκηθούν και οι αντίστοιχες ποινικές διώξεις. Πώς θα καταλήξουμε εκεί όμως, κύριε Λακαφώση? Εδώ λοιπόν υπάρχει το ζήτημα της χρονικής καθυστέρησης, γιατί όταν πριν ένα χρόνο συζητούσαμε ότι υπάρχουν αντικρουόμενες γνώμες και πραγματογνωμοσύνες, και όντως εδώ υπάρχει μία δυσκολία σε αυτό και το αναγνωρίζω. Όταν ο εφέτης ανακριτής έχει στο γραφείο του 2 τεχνικές μελέτες, ναι. Όχι 2, αν ήταν 2 θα ήταν πιο εύκολο. Το πρόβλημα είναι ότι έχει 10. Και οι 10 λένε η κάθε μία και κάτι διαφορετικό. Και ο ίδιος λοιπόν μπορεί να πει ότι εγώ δεν μπορώ να καταλάβω, 10 ειδικούς ρώτησα και πήρα 10 διαφορετικές απαντήσεις, άρα δεν είναι σαφές το ζήτημα και δεν μπορώ να βγάλω άκρη. Γιατί αν ήταν 2, θα μπορούσε πιο εύκολα κάποιος να αποφασίσει υπέρ της μίας ή της άλλης. Τέλος πάντων, επειδή μπορούν να χωριστούν περίπου σε 2 κατηγορίες. Το αν υπήρχε ή δεν υπήρχε εννοείται ουσία η οποία να προκάλεσε τη φωτιά. Αν τα βάλουμε λοιπόν σε 2 στρατόπεδα σε εισαγωγικά, υπάρχει ένα στρατόπεδο που λέει ότι τα λάδια σιλικόνης των μετασχηματιστών είναι αυτά που προκάλεσαν την έκρηξη, άρα όλα καλά από πλευράς ευθυνών, ήταν φυσιολογικό. Η άλλη πλευρά λέει ότι δεν γίνεται φυσιολογικά αυτή η ανάφλεξη και η πυρκαγιά που ακολούθησε, κάτι άλλο πρέπει να την έχει προκαλέσει. Ανάμεσα σε αυτές τις 2 περιπτώσεις λοιπόν κλήθηκε το Εθνικό Μεσόβιο Πολυτεχνείο να αποφανθεί έστω ως προς αυτά τα ζητήματα. Αυτό έγινε πέρσι το Μάρτιο και από πέρσι το Μάρτιο σε λίγο θα κλείσουμε χρόνο για μια διαδικασία που εκτιμώ ότι θα μπορούσε να έχει ολοκληρωθεί και νωρίτερα. Διεθνής βιβλιογραφία δεν υπάρχει για αυτό, δηλαδή που να λέει ότι μπορεί να προκληθεί ή δεν μπορεί να προκληθεί? Ναι. Θα σας πω, δεν υπάρχει ως προς το εξής. Δεν υπάρχει για τη συγκεκριμένη περίπτωση, γιατί αυτό είναι κάτι που μας έχει βασανίσει πάρα πολύ. Εγώ έχω ξοδέψει πάρα πολλές ώρες να ερευνώ αυτό το ζήτημα και από κάποιο σημείο συνειδητοποίησα ότι δεν υπάρχει γνώση για το συγκεκριμένο είδος, γιατί ποτέ στην ιστορία του σιδηροδρόμου δεν έχει γίνει τέτοιου είδους αντίστοιχο περιστατικό, ποτέ δεν έχει υπάρξει. Έχουν γίνει με τοπικές συγκρούσεις, αλλά δεν έχει πιάσει φωτιά, δεν έχει γίνει έκρηξη, ανάφλεξη και δεν υπάρχει αντίστοιχη εμπειρία από κάπου να το ζητήσει κάποιος να το πάρει έτοιμο σαν απάντηση. Υπάρχουν μόνο εκτιμήσεις και πιθανολογήσεις διαφόρων ειδικών, οι οποίες θα σας πω και κάτι άλλο, δεν είναι αρκετές μόνο με τη γνώση και την άποψη κάποιου. Δηλαδή, λέει κάποιος, έχω εδώ την τεχνική έκθεση του δόκτορα Τάδε, που λέει ότι δεν φταίνε με τίποτα τα έλαια σιλικόνης, άρα αποδείχθηκε πέραν πάσης αμφιβολίας. Εντάξει, αλλά στη δικογραφία υπάρχει και μια άλλη έκθεση ενός άλλου δόκτορα από μια άλλη χώρα, που είναι επίσης δόκτορ κι αυτός, και λέει τα αντίθετα. Λέει, σύμφωνα με τη δική μου επιστημονική γνώση, μια χαρά είναι τα έλαια σιλικόνης για την ιστορία αυτή και εγώ τα δέχομαι. Άρα λοιπόν, έχουμε 2 διαφορετικούς δόκτορες διαφορετικών λίγο επιστημών. Βέβαια, ένας είναι χημικός μηχανικός που είναι πιο έγκυρος, ο άλλος είναι χημικός σκέτος. Δεν τα ξέρει τόσο καλά, αλλά και πάλι η βαρύτητα της γνώμης τους δεν είναι αρκετή για να αποδείξει. Δεν μπορούμε λοιπόν να πούμε ο δόκτωρ Τάδε. Πόσο μάλλον ένας δικαστής που δεν έχει ιδέα από χημικές ενώσεις και λοιπά να πει ότι έχει ο Τάδε. Γι' αυτό ζητάει τις εκθέσεις και τους πραγματογνώμονες και τους ειδικούς. Γι' αυτό λοιπόν ζητήθηκε και από το Εθνικό Μεσόβιο Πολυτεχνείο να κάνει το διαιτητή σε εισαγωγικά. Όπου όμως από ό,τι αντιλαμβάνομαι το Πολυτεχνείο θα κάνει το διαιτητή μέχρι ενός σημείου. Θα αποκλείσει κάποια πράγματα, αλλά δεν θα δώσει τελική απάντηση, γιατί δεν έχει τα στοιχεία και τη δυνατότητα να καταλήξει σε κάτι οριστικό και τελικό. Και πάλι λοιπόν θα μείνει ένα κενό. Γι' αυτό και λέω στο ερώτημά σας πότε θα κλείσει ο φάκελος και πότε θα πάμε σε δίκη, τις επόμενες ημέρες θα δείξει, γιατί αυτή η έκθεση του Πολυτεχνείου που αναμένεται να μπει επισήμως στη δικογραφία τις επόμενες ημέρες, θα κρίνει ίσως και την εξέλιξη. Τι θα κάνει λοιπόν ο ειδικός εφέτης ανακριτής? Θα πει, δέχομαι την άποψη του Πολυτεχνείου και άρα πρέπει να ψάξουμε κάτι παραπάνω και άρα ξεκινάμε μια καινούργια διαδικασία από την αρχή να βρούμε τι συνέβη? Θα πει, εγώ δεν δέχομαι αυτό που μου λένε και εμένω στην άποψη την αρχική των δικών μου πραγματογνωμόνων και πάμε με τα έλαια σιλικόνης να δικάσουμε? Δεν ξέρουμε πώς θα... Συνεπώς, συγγνώμη που διακόπτω, κύριε Λακαφώση, αυτό είναι ένα στοιχείο το οποίο. Πούμε στον κόσμο που τώρα έρχεται συχνότητά μας, μιλάμε τον κύριο Κωνσταντίνο Λακαφώση, πραγματογνώμονα από τους. Ας μου το συγχωρήσει ο ίδιος, επειδή παρακολουθώ όσο παρακολουθώ, από τις πιο σοβαρές φωνές που ακούσαμε μέχρι σήμερα. Συνεπώς, τώρα
αυτό είναι ένα θέμα το οποίο, πώς να το πω έτσι, για να με δικάζεται πριν δικαστεί στην πραγματικότητα, γιατί θα μπορούσαν να πάνε οι εκθέσεις και τα λοιπά στο ακροατήριο. Όχι, είναι αργά. Είναι αργά τότε, γιατί δεν θα έχουν απαγγελθεί οι κατηγορίες. Ωραία, να το πούμε αυτή τη στιγμή είναι αυτό. Είναι ότι αν δεν απαγγελθούν κατηγορίες και μάλιστα σε κακουργηματικό χαρακτήρα για κάποιους, τότε και να πάμε στο δικαστήριο χωρίς κατηγορούμενους, θα είναι αργά πλέον να ανοίξουμε από την αρχή αυτή τη συζήτηση. Αυτό είναι κάτι που πρέπει να φτιαχτεί σωστά στο κατηγορητήριο, να διαπιστωθεί κάτι και να πάμε πρώτον με πλήρη φάκελο κατά το δυνατόν να δικάσουμε και δεύτερον με τους σωστούς κατηγορούμενους. Και από εκεί και πέρα το δικαστήριο θα αποφασίσει αν θα καταδικάσει ή θα αθωώσει. Αλλά αν δεν κατηγορήσεις κάποιον για κάτι, είναι σαν να έχει γίνει ένα τροχαίο και να πας στο δικαστήριο να πεις άγνωστος οδηγός. Ωραία, ποιον θα δικάσεις? Αν δεν έχεις εντοπίσει από την πινακίδα τον οδηγό, αν δεν τον έχεις ταυτοποιήσει να τον στείλεις κατηγορούμενο, πώς θα δικάσεις κάποιον αν δεν ξέρεις ποιος είναι? Κάπως έτσι είναι λοιπόν η περίπτωση. Η ύπαρξη ουσίας η οποία προκαλεί έκρηξη, άσχετα αν αυτή ευθύνεται ή όχι, θεωρείται δεδομένη, ποσότητας μεγάλης? Γιατί εδώ λένε είναι πολύ δύσκολο να δούμε, ρε παιδί μου, μετέφερε παράνομα αυτή την ουσία. Δηλαδή αυτό μπορεί να το θεωρήσουμε δεδομένο ότι μεταφέρθηκε ποσότητα ικανή από αυτή την ουσία παρανόμως. Αυτό έχει λήξει ή και αυτό είναι διερευνητέο? Γι' αυτό είναι. Γιατί εδώ θα σας πω και είπατε κατά λάθος την κρίσιμη λέξη. Ποσότητας μεγάλης. Εδώ λοιπόν έχουμε ένα ακόμα πρόβλημα. Επειδή στη διαδικασία αυτή έχουμε πολλές και διαφορετικές εκτιμήσεις από πολλούς και διαφορετικούς, που κάποιοι από αυτούς έχουν υψηλότερο επιστημονικό επίπεδο, κάποιοι χαμηλότερο, ο καθένας τέλος πάντων θέλει να υπερθεματίσει και θέλει και να διεκδικήσει την πατρότητα της αποκάλυψης και της δημοσιότητας. Αυτό σημαίνει ότι ανεβάζουμε τις ποσότητες για να κάνουμε εντύπωση ενδεχομένως, είτε γιατί είναι κακή εκτίμηση, είτε γιατί οτιδήποτε. Όταν ξεκινάμε λοιπόν και λέμε, τι είπε ο άλλος, είπε 3 τόνους, όχι 3, να τους κάνουμε 5. Είπε 5, όχι 10 τόνοι. 10 δεν είναι πολύ, πες 15 τόνοι. Ας βγούμε και στην τηλεόραση να πούμε 30 τόνοι. Ξαφνικά λοιπόν, όταν έχουμε ξεκινήσει από 3 τόνους και έχουμε φτάσει στους 30 τόνους, εδώ υπάρχει ένα ζήτημα στο αν θα μας πιστέψουν πλέον ή όχι. Αυτό είναι ένα μεγάλο πρόβλημα, κύριε Λακαφώση. Η πληροφορία που διαρρέεται, πώς διαρρέεται και πώς φτάνει στα αυτιά του κάθε πολίτη. Η υπερβολή, θα πω πολύ κατηγορηματικά, η υπερβολή δεν βοηθάει την υπόθεση. Γιατί είναι κάποιοι που λένε να κάνουμε φασαρία να αφυπνίσουμε τον κόσμο. Ναι, να κάνουμε φασαρία να αφυπνίσουμε τον κόσμο, αλλά να μην λέμε υπερβολές και ανακρίβειες, γιατί αυτά θα καταπέσουν στο δικαστήριο μέσα σε 30 δευτερόλεπτα και μετά θα μείνουμε να κοιταζόμαστε μεταξύ μας. Θα έχουμε χάσει την αξιοπιστία μας και δεν θα μας πιστεύουν. Επιμένω λοιπόν ότι η υπόθεση θέλει αλήθεια, δεν θέλει υπερβολές. Κατά την άποψή σας, γιατί είστε από αυτούς που έχουν ασχοληθεί όσο πιο επισταμένος με το θέμα, υπάρχουν στοιχεία που έχουν αλλοιωθεί? Δηλαδή, γιατί ακούγονται πάρα πολλά, το ξέρετε αυτό καλύτερα. Το βίντεο, για παράδειγμα, εδώ στο σταθμό Θεσσαλονίκης, αν δεν έγραψε την φόρτωση του υλικού. Το πιο σημαντικό που έχει συμβεί είναι αυτό. Είναι ότι αυτά τα βίντεο που τα ζητήσαμε από την πρώτη μέρα προφορικά, και όταν είδαμε ότι δεν υπάρχει ανταπόκριση προφορική, το κάναμε και γραπτά. Τον Μάρτιο του 2023, δηλαδή 29 μέρες μετά το ατύχημα, στις 29 Μαρτίου, γραπτός ο δικηγόρος ο κύριος Ψαρόπουλος έκανε αίτημα στον εφέτη ανακριτή να αναζητήσει και να μας παραδώσει τα βίντεο της εμπορικής, όπως είχαν ήδη κάνει ούτως ή άλλως και της επιβατικής. Αυτό λοιπόν αγνοήθηκε, έγινε με καθυστέρηση η αίτηση, δεν έγινε κατάσχεση όπως θα έπρεπε, γιατί σε μια σοβαρή υπόθεση δεν λες παρακτικά ότι έχεις κάνει κάτι, στέλνεις στο περιπολικό επιτόπου και κάνεις κατάσχεση, λες βγείτε έξω, αφήστε τα όλα και μπαίνεις και κάνεις κατάσχεση. Εδώ δεν έγινε κατάσχεση. Εδώ στείλαμε ένα γράμμα μετά από 2 μήνες. Αν έχετε την ευγενή καλοσύνη, αν υπάρχουν στοιχεία ενοχοποιητικά για εσάς, άμα θέλετε μας τα στέλνετε. Προφανώς δεν ήθελαν. Και η απάντηση ήταν ότι είναι πανεγράψιμος ο σκληρός δίσκος και γράφτηκαν οι επόμενες μέρες και σβήστηκαν οι προηγούμενες. Συγγνώμη, αυτό κύριε Λακαφώση δεν ήταν δουλειά κατευθείαν της εισαγγελίας, κατευθείαν όμως? Εγώ δεν μπορώ να σχολιάσω το τι έκανε και τι δεν έκανε η εισαγγελία. Εγώ σχολιάζω το αποτέλεσμα. Ότι εγώ περιμένω ένα βίντεο από τη φόρτωση της εμπορικής και δεν υπάρχει ούτε ένα βίντεο από τη φόρτωση της εμπορικής,
Γιατί επιπλέον όχι μόνο μας έδωσαν τους σκληρούς δίσκους με καθυστέρηση, αλλά προέκυψε ότι δεν μας έδωσαν τους σκληρούς, τους σωστούς. Μας έδωσαν λάθος σκληρούς. Μας έδωσαν, εσείς που είστε από τη Θεσσαλονίκη ξέρετε καλά κάτι που εγώ δεν το ήξερα. Και γι' αυτό και άργησα να καταλάβω ότι μας κοροϊδεύουν. Ξέρετε ότι είναι αλλού ο επιβατικός σταθμός και ο εμπορικός απέχει 1,5 χιλιόμετρο. Ναι. Δεν είναι στο ίδιο μέρος. Εγώ λοιπόν όταν είδα την πρώτη φορά τα πρώτα βίντεο από τη φόρτωση της... από το σταθμό θεώρησα ότι εντάξει είναι κάπου εκεί στο ίδιο μέρος, παραδίπλα είναι, και κάποιος που δεν είναι από τη Θεσσαλονίκη δεν μπορεί εύκολα να καταλάβει ότι μας κοροϊδεύουν. Ο Αντώνης ο Ψαρόπουλος που κατάγεται από τη Θεσσαλονίκη το κατάλαβε όταν μου είπε κάποια στιγμή, μα είναι αλλού εμπορικό σταθμό, δεν είναι στο ίδιο μέρος. Αυτό βέβαια κύριε Λαγκαφώση, γιατί παλιά, εμείς είμαστε πολύ παλιοί στο επάγγελμα, παλιά θα θυμάστε ίσως, είχε αποκαλυφθεί ένα κύκλωμα στον ΟΣΕ όταν ακόμη ήταν αμυγός κρατικός, με κάτι βαγόνια που προσέθεταν οι εργαζόμενοι και έκαναν μεταφορική εταιρεία. Αυτό συνεπώς μπορεί να είναι ένα κομμάτι το οποίο να ήταν γνωστό μεταξύ εκεί της παρέας. Φόρτωναν δηλαδή αυτό, δεν φανταζόταν ποτέ ότι θα προκύψει κάτι τέτοιο, μια σύγκρουση και κατόπιν έκρηξη. Και βγάζανε λεφτά, ας πούμε, έβγαζε λεφτά μια παρέα εδώ πάνω υπό την ανοχή προϊσταμένων. Δεν ξέρω τώρα πώς γίνονται όλα αυτά τα πράγματα. Ακριβώς όπως το είπατε. Δεν θεωρώ ότι είναι μια τεράστια πλεκτάνη που συμμετέχουν οι Ρώσοι, οι Αμερικάνοι ή οι εξωγήινοι. Είναι κάτι πολύ μικρής κλίμακας που έτυχε, αλλά τι να κάνουμε, έτυχε. Ναι. Κανένας δεν είχε σκοπό να κάνει τέτοια προβλήματα. Έτυχε όμως κάτι. Όταν λοιπόν κάτι τυχαίνει, δυστυχώς πρέπει να αναζητηθεί το ποιος ήταν ο υπεύθυνος. Για την παράμετρο, γιατί έχουμε άπειρα μηνύματα. Ο κόσμος δείχνει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον και μάλιστα σας συγχαίρει για τον καθαρό λόγο σας. Για την παράμετρο που αφορά σε μπάζωμα, μπετά, για τα οποία κάποιοι είπαν το κάναμε για να υπάρχει έδαφος στέρεο να κάνουμε τη δουλειά μας. Ενώ άλλοι λένε είναι ξεκάθαρο ότι δεν έπρεπε να γίνει έτσι. Από την άλλη, εγώ θα πω και πάλι ότι δεν θεωρώ ότι είναι πλεκτάνη, ξανά θα πω των Αμερικάνων, των Ρώσων, των εξωγήινων. Θεωρώ ότι ήταν απλά μια επικοινωνιακή διαχείριση πολύ γρήγορα να τα σκουπίσουμε, να τα καθαρίσουμε, να φύγει το θέμα από την επικαιρότητα. Γιατί είναι άσχημο. Και θα σας πω το εξής παράδειγμα που λέω σε τέτοιες περιπτώσεις. Είχε συμβεί πριν κάνα 2 χρόνια εδώ στην Αθήνα ένα περιστατικό με έναν φύλαθλο που μαχαιρώθηκε σε μια συμπλοκή με ξένους φιλάθλους και την άλλη μέρα το πρωί έτρεξε ο δήμαρχος της πόλης να πλύνει τα αίματα από το σημείο πολύ γρήγορα για να δείξει ότι η πόλη του είναι καθαρή και ότι δεν υπάρχει πρόβλημα. Καλοπροαίρετα το έκανε προφανώς ο άνθρωπος. Δεν είχε σκοπό να συγκαλύψει. Αλλά έσβησε στοιχεία. Αλλά έσβησε τα στοιχεία. Και όταν πήγε η σήμανση να πάρει στοιχεία και αποτυπώματα, τα είχαν ήδη πλύνει. Κάτι τέτοιο εκτιμώ εγώ ότι έχει συμβεί εδώ. Δηλαδή δεν είναι ότι κάποιος εκείνο το βράδυ ήξερε ότι πρέπει να συγκαλύψουμε το τάδε πράγμα και να το κρύψουμε για να μην το κάνουμε. Ήταν όμως μια προσπάθεια γρήγορα να τα μαζέψουμε, γρήγορα να τα καλύψουμε, γρήγορα να φύγει αυτό από την επικαιρότητα. Και θα σας πω και κάτι που μόνο ανεπίσημα μπορώ να το πω, δεν μπορώ να το πω επίσημα γιατί και οι άνθρωποι που μας το έχουν πει δεν το λένε σε επίσημη κατάθεση. Οι πυροσβέστες όμως και οι αστυνομικοί που ήταν στο σημείο το πρώτο βράδυ μας μεταφέρουν μια πολύ έντονη πίεση όλη τη νύχτα ότι τελειώνεται γρήγορα γιατί θα ξημερώσει και είναι στημένες οι κάμερες και ό,τι έχετε να μαζέψετε, δεν θέλω να πω τι, καταλαβαίνετε τι, δεν πρέπει να φανεί στις κάμερες. Οπότε γρήγορα όσο είναι ακόμα σκοτάδι. Αυτό το γρήγορα όσο είναι ακόμα σκοτάδι προκαλεί και λάθη στη διαχείριση, γι' αυτό και δεν έχουμε χαρτογράφηση των θυμάτων, γι' αυτό και δεν ξέρουμε αν έρθει ένα συγγενής θύματος και πει αγαπητό ελληνικό κράτος, παρακαλώ πείτε μου σε ποιο σημείο βρέθηκε η σωρός του ανθρώπου μου και από πού την ανασύρατε για να τη φέρει στο νεκροτομείο. Δεν γνωρίζει το ελληνικό κράτος. Επ' αυτού κύριε Λαγκαφώση, εργαζόμενοι το έκαναν, οδηγός φορτηγού, χειριστής κτλ. Αυτοί κλήθηκαν, τους ξέρετε, μιλήσατε μαζί τους? Ναι, βέβαια. Όλοι αυτοί είχαν γνώση, δηλαδή από ποιον πήραν εντολή, από κάποιο πολιτικό πρόσωπο, από την περιφέρεια, από έναν... Τα πολιτικά πρόσωπα δίνουν ίσως την κατεύθυνση, δεν θα πάει όμως ποτέ κάποιος πολιτικός να πιάσει αυτόν που ενεργεί, να του πει έλα εδώ είμαι ο... η πληροφορία αυτή, η εντολή μάλλον πηγαίνει αλυσιδωτά προς τα κάτω. Κάποιος γνωρίζει το ζητούμενο, το λέει στον προϊστάμενο, ο προϊστάμενος το λέει στον υφιστάμενο, ο υφιστάμενος το λέει σε κάτω. Είναι αλυσίδα. Τελικά δηλαδή ο χειριστής του εξκαφέα λέει εμένα μου το είπε κάποιος πυροσβέστης.
Και ποιος του είπε του πυροσβέστη? Ο προϊστάμενος. Και ποιος του είπε του προϊστάμενου? Κάποιος. Υπάρχει μια τέτοια αλυσίδα. Πάντως είναι σαφές από κάτι άλλο, από τα αεροπορικά. Ξέρετε κι εσείς, το πιο γνωστό παράδειγμα στην Ελλάδα είναι το Ήλιος, όπου ο ακριβώς Τσολάκης τότε που ήταν πρόεδρος της Επιτροπής Διερεύνησης έκλεισε το χώρο για εβδομάδες. Δεν πλησίασε, όχι δημοσιογράφος, δεν πλησίασε πουλί πετούμενο για εβδομάδες μέχρι να πει ότι ολοκληρώσαμε την έρευνά μας, αποδεσμεύω το χώρο, και τότε να έρθουν οι γερανοί να σηκώσουν τα συντρίμμια και να βρεθούν και από κάτω και κάποια ακόμα ανθρώπινα υπολείμματα που δεν είχαν βρεθεί τις πρώτες μέρες. Και κάποια οικογένεια μάλιστα είχε μεγάλο ψυχολογικό φορτίο τότε, γιατί τα υπολείμματα του ανθρώπου της βρέθηκαν κάτω από το σπασμένο κόκπιτ του Ήλιος 3 εβδομάδες μετά. Η απάντηση όμως σε αυτό ήταν: έχετε δίκιο, αλλά ήταν αδύνατο να μετακινηθεί κάτι πριν ολοκληρωθεί η έρευνα. Τώρα ολοκληρώσαμε, τώρα θα μπείτε μέσα. Αυτό λοιπόν είναι το παράδειγμα πώς γίνεται. Στα αεροπορικά γίνεται σωστά. Συγγνώμη που διακόπτω. Στην περίπτωση αυτή που εμπλέκονταν δυστυχώς τόσες οικογένειες, χάσαν τους ανθρώπους τους, κάποιος δικηγόρος κατευθείαν, κάποιος από αυτούς δηλαδή, από αυτή την πλευρά, δεν ζήτησε κατευθείαν να γίνει αυτό το πράγμα το αυτονόητο? Πότε να προλάβω? Στις 2 μέρες, στις 3 μέρες, ξέρω εγώ, τι να πω. Ήταν ήδη αργά. Η μετακίνηση των βαγονιών ξεκίνησε ήδη από την πρώτη στιγμή, από το πρώτο βράδυ. Άρχισαν να τα κουνάνε στην άκρη, μετά ήρθαν μπουλντόζες, μετά ήρθαν φορτηγά, μετά εντωμεταξύ οι άνθρωποι, οι οικογένειες ήταν σε κατάσταση σοκ από αυτό που συνέβη. Δεν είχε κανένας χρόνο να συνειδητοποιήσει. Ναι, αυτά όλα τα ανακαλύψαμε. Τα βαγόνια κουνήθηκαν από το πρώτο βράδυ, μήπως βρουν άλλους ζωντανούς για να ψάξουν? Όχι ζωντανούς. Ζωντανούς δεν υπήρχαν. Θα σας πω και κάτι άλλο. Εμείς έχουμε ένα εξαιρετικά αναλυτικό timeline του τι συνέβη, πότε συνέβη, και γνωρίζουμε δυστυχώς ότι τη στιγμή που έφτασε ο πρώτος πυροσβέστης και ο πρώτος διασώστης, και μάλιστα για να είμαι απόλυτα ακριβής, ο πρώτος που έφτασε στο σημείο ήταν περιπολικό, του Αλφα Ταυτεμπών ήταν το πρώτο όχημα διάσωσης που έφτασε. Τη στιγμή λοιπόν που έφτασε ο πρώτος αστυνομικός και 1 λεπτό μετά έφτασε και ο πρώτος πυροσβέστης, όποιος ήταν να σωθεί είχε σωθεί ήδη από μόνος του. Όποιος δεν μπορούσε να σωθεί, δεν υπήρχε άλλο περιθώριο. Άρα τα σωστικά συνεργεία στην πραγματικότητα δεν διέσωσαν κανέναν. Ο ένας και μοναδικός άνθρωπος που σώθηκε από κίνδυνο θανάτου, μια κοπέλα η οποία βρέθηκε στην άκρη της φωτιάς βαριά τραυματισμένη και κινδύνευσε να καεί γιατί δεν μπορούσε να απομακρυνθεί, αυτή την κοπέλα την τράβηξαν μακριά 2 αξιωματικοί του πολεμικού ναυτικού, οι οποίοι πραγματικά της έσωσαν τη ζωή, όπως έσωσαν πιθανόν και τη ζωή μιας ακόμα κοπέλας που είχε τραυματιστεί πολύ σοβαρά και αιμορραγούσε από το πόδι της, και αν δεν της έδαιναν το πόδι κάνοντας τουρνικέ και σωστή επίδοση, δεν ξέρουμε και αν θα είχε συμβεί κάτι από κατάσχετη αιμορραγία. Από εκεί και πέρα όμως οι σωστικές δυνάμεις δεν μπόρεσαν να σώσουν κάποιον, γιατί δεν είχε μείνει κάποιος να σωθεί. Οι άνθρωποι είχαν βγει ήδη από τα βαγόνια μόνοι τους, είχαν σωθεί μόνοι τους όσοι μπορούσαν, οι άλλοι που ήταν μέσα ήταν ήδη νεκροί. Δεν είχε λοιπόν περιθώριο κάποιος να βρει κάποιον και να σώσει. Η βιασύνη ήταν να βρούμε γρήγορα τα θύματα και να τα απομακρύνουμε όσο πιο γρήγορα μπορούμε, για να μην μας πιάσει το πρώτο φως της ημέρας και το δουν οι κάμερες από μακριά και παίζουν σε όλα τα κανάλια εικόνες τέτοιες. Αυτό είναι η πραγματικότητα. Μιλάμε, εγώ ακόμη πάρα πολύ μεγάλη προσοχή όσα λέει ο κ. Λακαφώσης. Μιλάμε για το κομμάτι Βυργινία από όταν συνέβη και έπειτα. Οι λόγοι για τους οποίους συνέβη ό,τι συνέβη, κατά την άποψη, γνώμη σας, μάλλον γιατί έχετε γνώση, κατά τη γνώμη σας, αφορούν σε ατομική ευθύνη, ανθρώπινο λάθος συγκεκριμένων ανθρώπων, ή είναι πιο σύνθετο όπως επιχειρείται να παρουσιαστεί? Θα πω πρώτα απ' όλα ότι αυτό μιλώ το για κομμάτι... για το πριν, δηλαδή μέχρι το σημείο της έκρηξης. Ναι, θα σου το πω. Αυτό το κομμάτι της διερεύνησης είναι ολοκληρωμένο και σε αυτό δεν υπάρχει κανένα κενό. Αν θέλαμε να δικάσουμε αύριο πρωί για το ποιος φταίει για τη σύγκρουση, θα μπορούσαμε να δικάσουμε. Έχουν λυθεί όλα αυτά τα ζητήματα, έχουν βρεθεί οι μηχανισμοί όλοι που οδήγησαν στο ανθρώπινο λάθος, γιατί έγιναν όχι 1
αλλά τουλάχιστον 2 σοβαρά ανθρώπινα λάθη και κάποιες άλλες ευκαιρίες να αποσοβηθούν, αυτά δεν λειτουργήσαν εγκαίρως, αλλά αυτό έχει και άλλα πράγματα από πίσω που έχουν σχέση με την εκπαίδευση, με τη στελέχωση, και θα σας πω ας πούμε το εξής παράδειγμα. Εσείς στο ραδιοφωνικό σταθμό σας αυτή τη στιγμή έχετε τη ροή του προγράμματος που την ελέγχει κάποιος εξειδικευμένος ηχολήπτης που ξέρει τη δουλειά του. Αν έρθω εγώ αύριο πρωί και σας πω, ξέρω, έχω κάνει στο στρατό ηχολήπτης, αφήστε με, και μου δώσετε την κονσόλα και ξεκινήσει η εκπομπή. Αν κάποια στιγμή κοπεί ο ήχος και πέσει το σήμα, ποιος θα φταίει, εγώ που τα έκανα χάλια ή εσείς που με εμπιστευτήκατε χωρίς να διαπιστώσετε ότι ξέρω ότι μπορώ να κάνω αυτή τη δουλειά? Σωστό. Υπάρχουν λοιπόν και τέτοια πολύ σοβαρά ζητήματα. Χωρίς να σημαίνει ότι αυτός ο οποίος ήρθε και είπε τα ξέρω εγώ, όλα τα κατέχω, ότι δεν έχει ευθύνη, έτσι. Βεβαίως, έχει τεράστια ευθύνη. Έχω και εγώ, ο οποίος ενδεχομένως θα έπρεπε να τον εμποδίσω ή να του πω ότι δεν είσαι έτοιμος να σε ελέγξω, αλλά έχει ατομική ευθύνη και ο ίδιος. Να ρωτήσω κάτι χαζό. Αφού το πρώτο κομμάτι αυτής της υπόθεσης θα μπορούσε να δικαστεί, θα μπορούσε να κοπεί στα 2 η υπόθεση. Να πούμε, κοιτάξτε να δείτε, δικάζουμε μέχρι την στιγμή που συνέβη ό,τι συνέβη και μετά αναζητούμε σε δεύτερη αίθουσα το τι προκάλεσε την έκρηξη και την παράνομα φορτία κτλ. Ενδεχομένως θα μπορούσε. Απ' την άλλη, αυτό είναι κάτι που δεν θα ήθελα εγώ να το σχολιάσω. Καλύτερα είναι να το σχολιάσει ο δικηγόρος. Γιατί υπάρχουν υπέρ και κατά, υπάρχει αυτή η δυνατότητα και υπάρχουν υπέρ και κατά της μίας και της άλλης περίπτωσης. Αυτό όμως, επειδή είναι θέμα δικηγόρου, καλύτερα θα το πει κάποιος δικηγόρος. Θα το θέσω και σε νομικό, γιατί θεωρώ ότι θα είχε. Γιατί τώρα όλο αυτό το πράγμα, καταλαβαίνετε, κύριε Λακαφώση, είναι ένα σύνολο πραγμάτων. Εγώ είπα ότι είναι 4 κεφάλαια. Πολιτικές ευθύνες, γιατί δεν εξυγχρονίστηκε το δίκτυο. Ανθρώπινες ευθύνες εκείνη τη βραδιά. Ευθύνες διαχείρισης εκείνης της βραδιάς και ευθύνες διαχείρισης από εκείνη τη βραδιά μέχρι και σήμερα. Είναι 4 διαφορετικά χρονικά διαστήματα. Αν το δούμε στο σύνολό του και ψάχνουμε να βρούμε μια απάντηση σε όλα αυτά, μπορεί να χαθούμε στους διαδρόμους αυτής της σύνθεσης της υπόθεσης. Αν την κόβαμε σε κομμάτια όμως, λέω πως καταλήγαμε, ρε παιδί μου, ότι γι' αυτό τελειώνουμε ώστε ο κόσμος να καταλάβει, να πάρει τις απαντήσεις του. Κύριε Καραγιάννη, συγγνώμη. Απ' την άλλη, να σας πω αυτό που σας είπα πριν, ότι αυτή τη στιγμή, σήμερα που μιλάμε, η Hellenic Train κατηγορείται μόνο για πλημελήματα. Ενώ ΟΣΕ κατηγορείται για κακουργήματα. Αυτό από μόνο του εμένα μου ακούγεται παράδοξο, χωρίς να είμαι νομικός και χωρίς να θέλω να μπω σε τέτοιες λεπτομέρειες. Όταν 2 εταιρείες εμπλέκονται και οι 2 σε ένα αποτέλεσμα, πώς γίνεται η μία να έχει ευθύνες σε βαθμό κακουργήματος και η άλλη να έχει σε βαθμό πλημελήματος, αφού ο σταθμάρχης ανήκει στη μία, ο μηχανοδηγός ανήκει στην άλλη, η υποδομή ανήκει στη μία, το μεταφορικό έργο ανήκει στην άλλη. Είναι περίπου μισές-μισές οι ευθύνες. Αυτό λοιπόν είναι κάτι που πρέπει να λυθεί τουλάχιστον σε πρώτη φάση. Κύριε Λακαφώση, ποιος κατηγορείται και γιατί. Ναι. Τώρα είναι ένα θέμα που το βάζουν ακροατές αυτό, δεν ξέρω αν μπορείτε να το απαντήσετε. Πόσοι πραγματογνώμονες, πόσοι δικηγόροι εμπλέκονται σε αυτή την υπόθεση, μήπως και αυτό δηλαδή προς Θεού θα πρέπει να διαρευνηθούν όλα, δεν το συζητάμε, μέχρι κεραίας, αλλά αν ήταν ας πούμε αντί 20 πραγματογνώμονες, αν ήταν 2, αν συμφωνούσαν οι οικογένειες, μήπως θα έτρεχε πιο γρήγορα η υπόθεση? Ναι, αλλά αυτό στην πράξη δεν γίνεται. Γιατί εδώ εμπλέκονται 55 οικογένειες. Λέω 55 γιατί από τα θύματα 2 ήταν δίδυμες αδερφές και ένας είναι πατέρας και γιος. Είναι 55 λοιπόν οι οικογένειες. Σε 55 οικογένειες, όπου μάλιστα δεν είναι και απαραίτητα όλες μαζί στο ίδιο πλαίσιο σκέψης. Σε κάποιες οικογένειες, ας πούμε, οι γονείς έχουν έναν δικηγόρο και μία γραμμή και τα άλλα παιδιά έχουν μια διαφορετική. Έχουμε λοιπόν ίσως 100 διαφορετικές πλευρές που θα πρέπει να συμφωνήσουν. Αυτό στατιστικά και πρακτικά είναι αδύνατο να συμβεί. Και δεν έχει συμβεί άλλωστε και σε άλλες περιπτώσεις. Το να συμφωνήσουν απόλυτα όλοι οι άνθρωποι μαζί, και σημειώστε κιόλας ότι δεν είναι και μια περίπτωση, ας πούμε, ενός εργατικού ατυχήματος όπου όλοι οι εμπλεκόμενοι ήταν υπάλληλοι στο ίδιο εργοστάσιο και άρα είναι ίδιας κουλτούρας, ίδιας προέλευσης, κάπως μπορεί να συνεννοηθούν. Ναι, μπορούν να εκπροσωπηθούν ενιαία. Ναι. Εδώ δεν γίνεται. Εδώ μιλάμε για ανθρώπους που κάποιοι είναι στην Αθήνα, κάποιοι είναι στη Θεσσαλονίκη, ένας είναι στη Ρουμανία, 2 είναι στην Κύπρο. Είναι και γεωγραφικά διασπασμένοι, αλλά και στην πράξη είναι άνθρωποι που, θα σας πω και το πολύ απλό, που είναι λίγο θεωρητικά δεν έχει σχέση με την υπόθεση, αλλά στην πράξη έχει. Σε μία συνάντηση
οικογενειών για ένα άσχετο ζήτημα. Παρατήρησα στο τραπέζι τους ανθρώπους μπροστά μου και συνειδητοποίησα ότι ο ένας ανήκει σε ένα κόμμα της άκρας δεξιάς, ένας άλλος σε ένα της λιγότερο άκρας, ο απέναντί του ανήκει στο παραδοσιακό ΚΚΕ, ο διπλανός του στο ΣΥΡΙΖΑ και άλλοι δύο ήταν κάπου ενδιάμεσα. Και αυτό είναι πρόβλημα. Δηλαδή δεν είναι εύκολο άνθρωποι με τόσο διαφορετικό ιδεολογικό υπόβαθρο και πολιτική τοποθέτηση να συμφωνήσουν απόλυτα σε μια κοινή πορεία. Τελευταία παράμετρος για την οποία έγινε πάρα πολύς λόγος. Το ηχητικό. Ναι. Το ηχητικό το οποίο έκανε το γύρο του διαδικτύου, κάποια στιγμή κάποιοι πιο συγκρατημένα, γιατί υπήρχαν δύο διαφορετικές προσεγγίσεις, ότι είναι πραγματικό ή ότι είναι φτιαχτό. Μιλώ για το ηχητικό το οποίο προέκυψε από την αυτόματη κλίση των κινητών στο σύστημα 112 και τις δύο φωνές οι οποίες ακούστηκαν. Τι στοιχείο είναι αυτό, από πότε είναι γνωστό, πόσο επηρεάζει την ουσία? Την ουσία την επηρεάζει πολύ λίγο, εκτός αν θεωρήσουμε ότι η ουσία είναι οι χθεσινές διαδηλώσεις. Γιατί κάποιος θα πει ότι αυτές οι χθεσινές διαδηλώσεις και η κινητοποίηση του κόσμου ξεκίνησαν από αυτό το ηχητικό. Αν λοιπόν κάποιος πάει με τη λογική ότι δικάζουμε στο δρόμο και ξυπνήσαμε τον κόσμο, και αν μπορεί να πει ότι ο σκοπός αγιάζει τα μέσα, δεν πειράζει να έχουμε και παράπλευρες απώλειες σε αυτό το δρόμο, τότε ναι, ήταν για καλό. Αν απ' την άλλη μιλάει κάποιος με τις οικογένειες, γιατί εγώ έχω το εξής βαρύ φορτίο, πρέπει να σας πω. Εμένα καλούνε οι γονείς των ανθρώπων, κυρίως οι γονείς λέω, γιατί προφανώς υπάρχουν και άλλες κατηγορίες θυμάτων. Κάποιοι έχουν χάσει τον πατέρα τους, τη μητέρα τους, τη σύζυγό τους. Αλλά το πιο βαρύ είναι για αυτούς που έχουν χάσει το παιδί τους. Αυτοί λοιπόν που έχουν χάσει το παιδί τους μου τηλεφωνούν και με ρωτάνε, δεν με νοιάζει τι θα γίνει, τι άλλο θα συμβεί. Ένα πράγμα θέλω να ξέρω, πες μου πώς έφυγε το παιδί μου και πες μου αν υπέφερε ή αν έφυγε γρήγορα. Αυτό λοιπόν είναι μια πολύ δύσκολη ερώτηση που την κάνουν πολλοί και πρέπει να δώσω απάντηση σε πολλούς από αυτούς. Και εγώ έχω το βαρύ φορτίο να πω κάτι σε αυτούς τους ανθρώπους, που να μην τους κοροϊδεύω, να μην τους λέω ψέματα, να τους πω την αλήθεια και να τους δώσω το καλύτερο που γνωρίζουμε. Σε αυτούς τους ανθρώπους λοιπόν, εμείς, για να πάω στο ηχητικό του 112, εμείς το πήραμε αυτό πριν αρκετούς μήνες. Αυτό είχαν ζητηθεί αυτά τα στοιχεία από νωρίτερα, άργησαν και αυτά, μπήκαν στη δικογραφία κάποια στιγμή τον Απρίλιο του 2024. Εμείς λοιπόν πάρα πολύ γρήγορα τα πήραμε και τα ακούσαμε και καταλάβαμε αμέσως τι συμβαίνει. Από ποια αρχή τα πήρατε, κύριε Λακαφός, έχει σημασία? Μέσα από τη δικογραφία, όταν μπήκε στο φάκελο της δικογραφίας, από εκεί τα παίρνουμε και εμείς, γνωστοποιούνται στους τεχνικούς συμβούλους και στις... Τι λέει αυτό το ηχητικό? Το ακούσαμε, εγώ το έχω ακούσει. Τι λέει, τι μας λέει αυτό το ηχητικό? Στην πραγματικότητα δεν μας λέει τίποτα καινούριο. Γιατί εμείς γνωρίζαμε ήδη, εμείς το είχαμε πει από την πρώτη στιγμή ότι κάποιοι άνθρωποι έχουν χάσει τη ζωή τους από τη φωτιά και λέγαμε ότι έχουμε αποδείξεις για 5 έως 7 άτομα που ήταν το περιθώριο της εκτίμησης. Γνωρίζαμε λοιπόν ότι στο κηλικείο υπήρχε τουλάχιστον ένας άνθρωπος που επέζησε και εκτιμούσαμε από μια άλλη μαρτυρία ότι υπήρχε και δεύτερος. Από εκεί ήταν η εκτίμησή μας για τους 2 από τους 5. Αυτό το ηχητικό απλώς ήρθε να επιβεβαιώσει με άσχημο αλλά πολύ κατηγορηματικό τρόπο αυτό που ήδη γνωρίζαμε. Άλλο συμπέρασμα από αυτό το ηχητικό δεν προκύπτει. Το να αναλύσουμε δηλαδή τον ήχο και να πούμε ότι από αυτό τον ήχο προκύπτει το είδος της καύσης ή το υλικό ή η ποσότητα ή κάτι άλλο, αυτό είναι λογικό άλμα. Στην πραγματικότητα λοιπόν από αυτό το ηχητικό γνωρίζουμε ότι 2 άνθρωποι που ακούγονται, γιατί ξαναλέω στο ηχητικό αυτό ακούγονται 2 άνθρωποι, ακριβώς 2, όχι παραπάνω. Ένας άντρας και μια γυναίκα. Αυτοί οι 2 λοιπόν, εμείς αναγνωρίσαμε τη γυναίκα που ακούγεται, ενημερώσαμε αμέσως και πολύ διακριτικά μέσω του δικηγόρου, γιατί ήταν δυστυχώς και εντολέας μας και είχαμε ήδη. Λέω το δυστυχώς μόνο ως προς την προσωπική σχέση, όχι κάτι άλλο, γιατί όποιος καταλαβαίνω. ίδιο είναι το φορτίο. Απλώς το συγκεκριμένο τυχαίνει να τον γνωρίζαμε ήδη και ήταν πιο δύσκολο για εμάς να του πούμε ότι ξέρεις, ακούγεται η κόρη σου να μιλάει λίγο πριν καεί. Επίσης να ξεκαθαρίσω και πολύ κατηγορηματικά κάτι άλλο. Επειδή και πάλι ανησυχούν γονείς και τηλεφωνούν και ρωτάνε, και γι' αυτό και πρέπει να ξεκαθαρίζω κάποια πράγματα.
πολύ κατηγορηματικά σας λέω ότι δεν υπάρχουν τελευταία 10 δευτερόλεπτα αφρικιαστικά πράγματα που κόπηκαν ή κάτι άλλο, να μην τα συζητάμε αυτά και να μην βάζει κανένα στο μυαλό του κάτι τέτοιο. Γιατί ακούν οι γονείς δήθεν ότι έχουν κοπεί τα τελευταία δευτερόλεπτα που δεν πρέπει κανείς να τα ακούσει κτλ. Και βάζουν όλοι στο μυαλό τους και με παίρνουν από χτες τηλέφωνο και μου λένε θέλω να ακούσω ολόκληρο το ηχητικό μέχρι τέλους κλπ. Αυτό λοιπόν να μην το ξανασυζητήσουμε. Το ηχητικό τελειώνει κανονικά και ήρεμα με τους χειριστές του 112 που κλείνουν το τηλέφωνο. Γιατί εκείνη την ώρα οι χειριστές δεν έχουν καταλάβει τι συμβαίνει. Νομίζουν ότι είναι ένα τροχαίο και ότι κάποιος έχει τρακάρει. Και μάλιστα προχθές διάβασα, να σας πω την αλήθεια, ότι κάπου κάποια χιλιόμετρα παραπέρα είχε γίνει ένα τροχαίο χωρίς νεκρούς. Ναι, δεν έχει σημασία, όχι. Αυτό δεν έχει σχέση. Το διάβασα κάπου, δεν το αναφέρω τώρα. Το καταλαβαίνω. Το καταλαβαίνω γιατί όλη αυτή η παραφιλολογία και η κακή διαχείριση του ηχητικού έχει αφήσει και περιθώριο να γίνονται τέτοιες συζητήσεις. Το ηχητικό είναι πραγματικά μέσα από το τρένο. Ξέρουμε ποιοι άνθρωποι ακούγονται. Δημήτρης δεν υπάρχει σε αυτό το ηχητικό. Η απομαγνητοφώνηση που λέει Δημήτρη δεν μπορώ να αναπνεύσω είναι πολύ εύκολο να διαπιστώσετε κι εσείς αν ακούσετε. Δυστυχώς κακώς διέρευσε κατά τη γνώμη μου, αλλά από τη στιγμή που διέρευσε το έχετε κι εσείς. Φορές ακουστικά και ακούστε αν λέει Δημήτρη. Δεν λέει Δημήτρη. Είναι άλλο το όνομα του ανθρώπου που είναι μέσα. Το γνωρίζουμε. Ποιος είναι, το γνωρίζει και η οικογένειά του. Δεν επιθυμούν οι άνθρωποι να γίνει δημόσια αναφορά για να μην σεβαστό το περνάνε κάθε μέρα όλο αυτό το πράγμα. Αλλά τέλος πάντων από όλο αυτό το ηχητικό δεν τη φωτιά ή ποσότητες υδρογοναστράκων ή κάτι άλλο. Είναι τα πράγματα πιο απλά. Αυτό το ηχητικό, ξαναλέω, μας επιβεβαιώνει αυτό που γνωρίζαμε και το γνωρίζαμε από άλλους τρόπους. Ότι κάποιοι άνθρωποι έχασαν τη ζωή τους από τη φωτιά. Το ηχητικό, ξαναλέω, κλείνει με τους χειριστές του 112 που λένε έλα συνάδελφε, εντάξει, κλείστο, ναι, κλείνω. Δεν καίγεται το τηλέφωνο από τη φωτιά. Δεν υπάρχει κάποια τέτοια απόδειξη ότι ήρθε η φωτιά στα 3 λεπτά και τους έκαψε ζωντανούς. Τίποτα από αυτά δεν ισχύει. Και όλα αυτά τα ξαναλέω κατηγορηματικά για να τα ακούνε οι γονείς και οι υπόλοιποι συγγενείς των θυμάτων και να μην αναστατώνονται. Γιατί αυτό είναι το ζήτημα αυτή τη στιγμή. Όταν πάμε στο δικαστήριο θα τα βρούμε. Όταν έρθει ο δικαστής και ρωτήσει τι είναι αυτό και τι είναι το άλλο, μέσα σε 2 λεπτά θα φανεί τι ισχύει και τι δεν ισχύει. Δεν είναι το πρόβλημα εκεί τελικά. Το πρόβλημα είναι ότι μέχρι τότε θα έχουν σκάσει κάποιοι άνθρωποι που δεν το αξίζουν. Έχουν χάσει τον άνθρωπό τους. Ας μην τους ζωρίσουμε και περισσότερο από όσο χρειάζεται. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Λακαφώση, για την επικοινωνία και για τον χρόνο σας, γιατί είναι χρόνος αυτό τώρα. Σας έχουμε αρκετή ώρα στον αέρα. Να είστε καλά, καλή σας ημέρα, καλή δύναμη. Να ξέρετε ότι μόνο με την αλήθεια θα πάμε στο δικαστήριο. Δεν θα πάμε με υπερβολές, δεν θα πάμε με ευθύνες. Θα πάμε με την αλήθεια. Αυτό. Σας ευχαριστούμε, κύριε Λακαφώση. Καλημέρα. Να είστε καλά, γεια σας.